Καλημέρα αγαπητοί συνάδελφοι. Σάββατο σήμερα, περισσότερος χρόνος και είπα λίγο να σας δείξω το πρόγραμμα που σας είχα στείλει σε link την προηγούμενη εβδομάδα, ένα από τα δύο, για τον μετεωρολογικό μας σταθμό. Αποφάσισα να σας δείξω σε πρώτη φάση αυτό που είναι πιο εύκολο, είναι και στα ελληνικά, πιο κατανοητό, έχει ωραία εικονίδια, έτσι ώστε να μπορούμε να αξιοποιήσουμε περισσότερο αυτό που μας προσφέρει ο μετεωρολογικός σταθμός του σχολείου μας και το πρόγραμμα το οποίο έχουμε φτιάξει για την καιρική μας ενημέρωση. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Ξεκινάμε από πάνω, βλέπετε εδώ την μπάρα με το πράσινο περίγραμμα, λέει καμία προειδοποίηση. Αυτή είναι η μπάρα των προειδοποιήσεων σε περίπτωση που έχουμε κάποιο έντονο καιρικό φαινόμενο, από μια έντονη βροχόπτωση, μια δυνατή βροχόπτωση, ένα δυνατό κρύο, μια πολύ έτσι, ισχυρή ζέστη, ένα κύμα ζέστης, ό,τι ξεπερνάει το μέσο όρο και φτάνει στα όρια του επικίνδυνου, αναφέρεται εδώ. Κάποιες έτσι προειδοποιήσεις, οποίες έχω δει και εγώ κατά τη διάρκεια της λειτουργίας του σταθμού, είναι το προσοχή ισχυρό αίσθημα δυσφορίας, όταν είναι πολύ ζεστός ο καιρός, αποφύγετε μετακινήσεις κτλ. Σε έντονη βροχόπτωση, πολύ δυνατή βροχόπτωση, προσοχή, σε ισχυρό άνεμο, προσοχή ισχυρός άνεμος, και η μπάρα αλλάζει χρώμα, από πράσινο δηλαδή μπορεί να γίνει κίτρινο, πορτοκαλί και κόκκινο. Σε αυτή τη φάση, όπως βλέπετε, είμαστε σε καμία προειδοποίηση, δεν υπάρχουν ενεργές ειδοποιήσεις. Κατεβαίνοντας προς τα κάτω, βλέπουμε μια μικροπρόγνωση του καιρού, η οποία γίνεται τελείως αυτοματοποιημένη, δεν μπαίνει εδώ ανθρώπινο χέρι, κάτι το οποίο σημαίνει πως έχει και μια αξιοπιστία η οποία δεν είναι ιδιαίτερα έτσι, μεγάλη. Όμως μας δείχνει μια τάση την οποία μπορούμε να την υπολογίσουμε. Για σήμερα λοιπόν Σάββατο βλέπουμε μετά το μεσημέρι ότι υπάρχει πιθανότητα για καταιγίδες, ότι η θερμοκρασία αναμένεται να φτάσει στους 27 βαθμούς, η βροχή που αναμένεται να πέσει είναι 0,08 χιλιοστά, με πιθανότητα 75%. Εντάξει, αυτά όπως καταλαβαίνετε είναι εξαιρετικά έτσι, ακριβή στοιχεία για να βγουν στην πραγματικότητα. Μια πρόγνωση δεν μπορεί να λειτουργήσει έτσι, αλλά είπαμε επειδή είναι αυτοματοποιημένα. Ο άνεμος αναμένεται βόρειος έως 17 χιλιόμετρα την ώρα, αυτό 17 χιλιόμετρα είναι γύρω στα 3 μποφόρ. Αστραπές σε περίπτωση καταιγίδας και ο δείκτης του ηλιακής ακτινοβολίας στο 5 είναι μέτριος. Για απόψε το βράδυ, με τα ανάλογα στοιχεία, βλέπετε τα εικονίδια, θερμοκρασίες, χιλιοστά βροχής εδώ είναι 0. Αύριο επίσης μας δείχνει ήλιο, αύριο το βράδυ φεγγάρι, Δευτέρα ήλιο με σύννεφα, Δευτέρα βράδυ φεγγάρι, καθαρός καιρός, και αν πάτε εδώ πάνω δεξιά, που λέει πλήρης προβολή και το πατήσετε, σας βγάζει με πιο αναλυτικά στοιχεία μέχρι και τις επόμενες 5 μέρες, δηλαδή μέχρι την Πέμπτη το βράδυ. Και βλέπουμε εδώ ότι μας έχει και πιο αναλυτικά, δηλαδή ανάπτυξη καταιγίδων το απόγευμα, πολύ ζέστη, μέγιστη θερμοκρασία 27 βαθμοί, άνεμη με βόρεια ταχύτητα, δηλαδή αυτά που διαβάσαμε εμείς πριν στα εικονίδια μας τα λέει με μια σύντομη εδώ έτσι περίληψη με 2 σύντομες σειρούλες. Αρκετά χρήσιμο έτσι για να μας δείχνει την τάση του καιρού στην περιοχή μας. Στη συνέχεια πάμε στην αριστερή μπάρα εδώ, η οποία είναι τα στατιστικά του 2023. Βλέπουμε λοιπόν ότι σήμερα έχουμε Σάββατο 30 Σεπτεμβρίου, η ώρα είναι 10 και 28, το ρολόι τρέχει. Τελευταία ενημέρωση έγινε πριν ένα λεπτό. Είπαμε ότι ο σταθμός μας ενημερώνει κάθε 4 δευτερόλεπτα κάτω την οθόνη του, το δέκτη του, αλλά στο ίντερνετ ανεβαίνουν κάθε 2 λεπτά στη βασική, στο πρώτο link που σας είχα δώσει, σε αυτό ανεβαίνουν περίπου κάθε 5 λεπτά. Έτσι, γιατί είναι κάτι το οποίο το έχουμε φτιάξει εμείς, έτσι, ο γιος μου δηλαδή βοήθησε πάρα πολύ στο να φτιαχτεί αυτό και δεν μπορούμε να νικήσουμε την ίδια την Davis, η οποία στέλνει σε σερβερ πιο γρήγορα τα δεδομένα της. Η μέγιστη λοιπόν θερμοκρασία αυτό το έτος το είχαμε στις 23 Ιουλίου του 2023 με 43,9 βαθμούς. Η ελάχιστη θερμοκρασία ήταν μείον 0,1 στις 6 Φεβρουαρίου του 2023, είχαμε αρνητική θερμοκρασία εδώ. Η πιο δυνατή μηνιαία ρηπή ήταν στις 3 Σεπτεμβρίου του 2023, το Σεπτέμβριο,
Η ετήσια με δυνατότερη ρηπή ήταν στις 26 Φεβρουαρίου του 2023 με 46 χιλιόμετρα την ώρα. Φανταστείτε, αυτό είναι γύρω στα 6, γεμάτα 6 μποφόρ. Και το τρέχον ρίσκο πυρκαγιάς χαμηλό, αυτή τη στιγμή έτσι είναι στο 26. Αυτή λοιπόν είναι μια μπάρα με τα στατιστικά. Στη συνέχεια πάμε λίγο πιο κάτω και βλέπουμε τις παρούσες συνθήκες. Αυτή τη στιγμή έχουμε κυρίως νεφελώδη καιρό. Η νεφοκάλυψη καλύπτει το 75% του ουράνιου θόλου και η βάση των νεφών είναι στα 1063,92 μέτρα. Ένας ωραίος δείκτης εδώ που μας δείχνει τα σύννεφα πόσο είναι χαμηλά σε σχέση με την επιφάνεια της γης και μας δείχνει ότι και τη μέση διεύθυνση του αέρα, εδώ περίπου είμαστε στα και μέση διεύθυνση αέρα για την οποία μπορούμε να δούμε καλύτερα εδώ στη διεύθυνση και την ταχύτητα του ανέμου από κάτω. Πηγαίνοντας λοιπόν στη διεύθυνση και την ταχύτητα του ανέμου από κάτω, μπορούμε να δούμε ότι είναι δυτικός βόρειο-δυτικός. Στις 298 μοίρες, έτσι αν έχουμε την πυξίδα, φανταστείτε την πυξίδα, ξεκινάμε από πάνω 0, 180, 270, έτσι, οπότε 298 κάπου. Εδώ είμαστε. Τώρα αυτή τη στιγμή ο αέρας φυσάει στα 4,6 χιλιόμετρα η τελευταία μέτρηση, η μέση ταχύτητα, και η ρηπή τι είναι, ο έντονος, ο πιο δυνατός άνεμος που έχει καταγραφεί στιγμία στα 15,30 χιλιόμετρα. Ασθενής άνεμος 15,30 χιλιόμετρα, γύρω στα 2 με 3 μποφόρ. Μέγιστη ρηπή σήμερα 15,3 χιλιόμετρα την ώρα, ταχύτητα ανέμου όπως βλέπετε εδώ μας την μετατρέπει και σε μποφόρ, 2 μποφόρ. Ανεβαίνοντας πάνω πάμε στη θερμοκρασία. Θερμοκρασία και υγρασία. Αυτή τη στιγμή έχουμε 24,2 βαθμούς. Βλέπετε εδώ πάνω με το κόκκινο θερμόμετρο είναι η μέγιστη. 24, εδώ μας δείχνει ποια είναι η μέγιστη καταγραφή της ημέρας. Δηλαδή αυτή τη στιγμή έχουμε τη μέγιστη καταγραφή της ημέρας, 24,2 βαθμούς. Η ελάχιστη της ημέρας ήταν 21,2 βαθμούς, συνήθως αυτή παρατηρείται γύρω στις 6 με 7 το πρωί. Ποια είναι η ορία τάση? Την τελευταία ώρα η θερμοκρασία έχει ανέβει κατά μέσο όρο κατά 0,9 βαθμούς Κελσίου, περίπου 1 βαθμό την ώρα. Και η υγρασία βρίσκεται στο 57,1%. Εδώ που λέει εσωτερική θερμοκρασία, μας δίνει την θερμοκρασία που έχει ο αισθητήρας μας μέσα στο γραφείο των δασκάλων. Είναι στους 27,5 βαθμούς. Η αισθητή θερμοκρασία, δηλαδή αυτή η οποία αισθάνεται το σώμα μας, όχι μέσα, αλλά έξω, είναι στους 24,4 βαθμούς. Είναι το λεγόμενο heat index, άλλες φορές, η δείκτης δυσφορίας. Αυτά συνήθως συμπίπτουν, γι' αυτό βλέπετε και 24,4 εδώ, 24,4 και εδώ. Όμως είναι πολύ χρήσιμος ο δείκτης δυσφορίας, ειδικά τις καλοκαιρινές ζεστές μέρες, και αν έχουν υγρασία αυτό εκτοξεύεται. Δηλαδή μπορεί να έχεις 30 βαθμούς έξω και ο δείκτης δυσφορίας να έχει φτάσει στους 34-35 ή να έχεις κανένα 38 έξω και εδώ να είναι 42. Να καταλαβαίνεις δηλαδή πώς βιώνει το σώμα σου αυτή τη ζέστη. Το ίδιο ισχύει και το κρύο. Όταν εδώ έχουμε γύρω στους κανονική θερμοκρασία γύρω στους 5 με 6 βαθμούς, αλλά ο ψυχρός βοριάς δημιουργεί συνθήκες να αντιλαμβάνεται το σώμα μας περισσότερο σαν κρύα την ατμόσφαιρα, εδώ μπορούμε να δούμε και χαμηλότερες θερμοκρασίες από ο δείκτης της φορείας να είναι σε χαμηλότερη θερμοκρασία από ότι το περιβάλλον ή η αισθητή αντίστοιχα. Το σημείο δρόσου στους 15,1 βαθμούς, αυτός είναι ένας συνδυασμός της υγρασίας και της θερμοκρασίας. Είναι πολύ χρήσιμος για τους γεωπόνους, αλλά μπορούμε και εμείς να τον αντιληφθούμε. Εδώ βλέπετε ότι έχουμε 24,2 θερμοκρασία έξω και σημείο δρόσου 15,1. Όσο το σημείο δρόσου πλησιάζει τη θερμοκρασία του περιβάλλοντος, σημαίνει ότι τόσο πιο κορεσμένος είναι ο αέρας σε υγρασία. Οπότε αν εμείς θέλουμε να επιθυμούμε μία μέρα να μην έχουμε τη δυσφορία της υγρασίας κτλ, θέλουμε αυτούς τους δύο δείκτες να είναι όσο το δυνατόν πιο μακριά ο ένας από τον άλλο. Τέλος, ο δείκτης ψύχρας, ο οποίος το wind chill που λέμε, δηλαδή το πόσο κρύος είναι ο αέρας, αυτό είναι πολύ χρήσιμο ειδικά το χειμώνα, είναι στους 24,2 βαθμούς, συμπίπτει με τη θερμοκρασία του περιβάλλοντος.
Κατεβαίνοντας λίγο κάτω βλέπουμε μια πολύ ωραία έτσι, δυνατότητα που μας δίνει αυτό το πρόγραμμα, καθώς συγκεντρώνει τις μετρήσεις άλλων μετεωρολογικών σταθμών Davis που έχουν τον αισθητήρα της ποιότητας αέρα γύρω από την περιοχή μας. Υπάρχουν κάποιοι τέτοιοι και στην Νίκαια, υπάρχουν στον Κορυδαλό και μας λέει την ποιότητα του αέρα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν η ποιότητα του αέρα είναι καλή ποιότητα, βλέπετε χαμογελάει η φατσούλα. Όταν δεν είναι καλή είναι στο κίτρινο και όταν είναι κακή είναι στο κόκκινο και είναι λυπημένη. Εδώ λοιπόν είμαστε στο 33,6, είναι καλή ποιότητα του αέρα. Το βαρόμετρο μετράει την ατμοσφαιρική πίεση και από κάτω μας γράφει την τάση, ότι αυτή τη στιγμή ας πούμε έχουμε 1,29 εκτοπασκάλ, έτσι λέγεται η κλίμακα μέτρησης της βαρομετρικής πίεσης άνοδο. Συνήθως άνοδος της βαρομετρικής πίεσης σημαίνει και ότι φτιάχνει ο καιρός. Αυτό όμως δεν ισχύει πάντα. Απλά έτσι ας το έχουμε πάντα έτσι σαν έναν γενικό κανόνα, ο οποίος όμως, όπως είπαμε, δεν ισχύει πάντα, έτσι. Λοιπόν, η ελάχιστη βαρομετρική πίεση σήμερα ήταν στα 1016,58 και η μέγιστη είναι αυτή τη στιγμή περίπου στα 1018,41. Δεξιά βλέπουμε τη βροχόπτωση, η οποία αυτή τη στιγμή δεν έχουμε βροχόπτωση. Βλέπετε εδώ το μεγάλο δοχείο είναι άδειο, είναι στα 0,0 χιλιοστά. Η μηνία είναι 124,4 χιλιοστά. Όλο το έτος έχει ρίξει 318,6 χιλιοστά βροχής και εδώ μας δείχνει τη ραγδαιότητα, η οποία είναι πολύ σημαντική σε φάσεις καταιγίδων, πόσο έντονη δηλαδή είναι η βροχόπτωση και μπορεί να δημιουργήσει πλημμυρικά φαινόμενα άμα η ραγδαιότητα είναι υψηλή για αρκετή ώρα. Τι σημαίνει χιλιοστά βροχής? Χιλιοστά βροχής σημαίνει, σαν να λέμε, φανταστείτε να έχετε ένα τετραγωνικό μέτρο κάτω και χώματος και να ρίξετε 1 λίτρο νερό. 1 λίτρο νερό σε ένα τετραγωνικό μέτρο χώματος είναι 1 χιλιοστό. Επίσης υπάρχει και η άλλη αναλογία, σε ένα στρέμμα να ρίξετε 1 τόνο νερό. Έτσι. Αυτή είναι η αναλογία του 1 χιλιοστού. Μια καλή βροχόπτωση σίγουρα για μια μέρα είναι 20 χιλιοστά, είναι μια χαρά ανεκτή και ωραία και με ποτιστική βροχή. Από εκεί και πάνω και ανάλογα τη ραγδαιότητα έχουμε και τα προβλήματα. Αυτά λοιπόν, αυτή ήταν μια πρώτη γνωριμία. Εδώ έχει κάποια λογάκια για αυτούς οι οποίοι βοήθησαν την όλη διαδικασία και δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Καλούς και ασφαλείς καιρούς να έχουμε, να χαιρόμαστε τα καιρικά φαινόμενα όπως μας αρέσει και καλό Σαββατοκύριακο σε όλους. Τα λέμε.